Περιμένει να βρω παιχνίδι τώρα. Ο πληθυσμός της Ελλάδας είναι περίπου 10,46 εκατομμύρια. Καταρχάς γράφει 10,46 εκατομμύρια, ενώ η σωστή λέξη είναι εκατομμύριοι άνθρωποι. Τέλος πάντων. Σύμφωνα με στοιχεία του. Καλά, αυτό τώρα είναι ChatGPT, το έβαλες να γράψεις fake news, Δεν ξέρω από τι άρχισε καν. Ο άλλος είναι εκεί. Ο παγκόσμιος πληθυσμός είναι περίπου 8.000 άνθρωποι. Α, εντάξει. Πιο συγκεκριμένα έφτασε στα 8 δισεκατομμύρια. Εδώ σου ξέφυγε ένα, αλλά το πήγες πολύ καλά. Ναι, λογικά 8 δις, ρε. Εντάξει, κάποιοι άλλοι δύο. Οκ, είμαστε καλά, φίλε μου. Φτάνει τώρα. Τελείωσε αυτό το αστείο. Πέθανε τώρα. Πέθανε. Πάει αυτό. Λοιπόν.